Διονύση Σαββόπουλε, παιδικέ μου ήρωα, η πρώτη μεγάλη συναυλία που παρακολούθησα ήταν δική σου, όταν με πήγε ο πατέρας μου στο κεντρικό στάδιο της Λευκωσίας να σε δω, την εποχή που η Κύπρος έκειτο μακράν και δεν πάταγε καλλιτέχνη στο νησί. Εσύ ήρθες και έστησες γιορτή. Σου άρεσαν οι γιορτές. Τα μπουλούκια, τα συμπόσια, τα πανηγύρια, οι φιέστες, οι επέτειοι. Προετοιμαζόσουν και τα περίμενες, σαν παιδάκι που ανυπομονεί για τα Χριστούγεννα. Σε αποχαιρετούμε σήμερα σαν έναν άνθρωπο σημαντικό για το τραγούδι και τον πολιτισμό, σημαντικό για τη σκέψη, το αίσθημα και την αισθητική μας, δηλαδή για ολόκληρη τη ζωή μας. Χωρίς εσένα, άλλο θα ήταν το τραγούδι μας, άλλοι θα ήμασταν κι εμείς. Σε αποχαιρετώ και εκ μέρους των παιδιών και μαθητών σου, των τραγουδοποιών της χώρας. Υπάρχουμε γιατί προϋπήρξες. Μας πήρες παιδάκια μέσα από το πικάπ του σπιτιού μας και μας άνοιξες την πόρτα σε ένα περιβόλι του τρελού γεμάτο τραγούδια. Τρισυπόστατος ένωσες τον συνθέτη, τον ποιητή και τον ερμηνευτή, ανεβάζοντας την ένωση αυτή σε θεόρατο ύψος. Μας έμαθες την αλφαβήτα της ιερής μας τέχνης. Παραμέρισες θαραλέα, εμπόδια και οδοφράγματα, δείχνοντάς μας δρόμο στο άπειρο. Μας είπες, γράψτε τα τραγούδια σας και τραγουδίστε τα. Μας ανέθρεψες, μας στήριξες, μας ελευθέρωσες. Μαζί με τους αγαπημένους σου δασκάλους, τον Μάνο Χατζηδάκη και τον Βασίλη Τσιτσάνη, φωταγώγησες τις πλατείες, τα θέατρα, τα σπίτια και τις καρδιές μας. Ανέδειξες το πολύτιμο, ανέβασες το επίπεδο της χώρας συνολικά και το επίπεδο του κάθε ενός και της κάθε μίας προσωπικά. Ο αδελφός μου Λίνος, ο ποιητής, το βράδυ που έφυγες, μου είπε για να με παρηγορήσει, ο Σαββόπουλος είναι γιορτινός, καταργεί το πένθος. Τότε λοιπόν, γιατί έκλαψα τόσο και για ποιον, για σένα ή για μένα? Πώς κατάφερες να ενωθείς μαζί μας σε τέτοιο βάθος? Είπες κάποτε, ο συνθέτης αυτό κάνει. Ενώνει τα κομμάτια της ψυχής μας σε ένα. Λοιπόν, το έκανες πολύ καλά. Ένωσες τα κομμάτια μας. Κάποιους μας ένωσες συχνά και εναντίον σου. Ήσουν γεμάτος αντιφάσεις. Ένας συντηρητικός με καρδιά επαναστάτη. Ένας αυστηρός δάσκαλος με ρούχα παλιάτσου. Ένας λόγιος καραγκιόζοπαίχτης. Ένας δύστροπος γέροντας με ψυχή ζαβολιάρικου παιδιού. Ένας βλοσιρός που του άρεσαν τα ανέκδοτα. Ένας ασκητής με ακριβά γούστα. Ένας αμήχανος σοφός. Ο γραμματέας μαζί με τον αλήτη. Δεν ξέραμε πότε ήσουν ρόλος και πότε ο εαυτός σου. Ίσως ούτε κι εσύ. Δυσκολεύτηκες. Σε ένιωθα. Μας δυσκόλευες και εμάς, μας τσάντιζες, ψάχναμε πού να σε κατατάξουμε, πώς να σε καταλάβουμε. Μα τι θέλαμε επιτέλους, να είσαι προβλέψιμος? Και ποιος θα έγραφε αυτά τα απρόβλεπτα τραγούδια? Σου ζητούσαμε να πειθαρχήσεις στην εικόνα που σου δίναμε, όμως μόνο ένας απίθαρχος μπορούσε να φτάσει εκεί που έφτασες. Θέλαμε να σε εξηγήσουμε, ήσουν ανεξήγητος. Στην τελευταία σου συναυλία, πιο ευάλωτος και πιο σίγουρος από ποτέ, καινουριώνοντας ένα ξένο τραγούδι με τη μετάφρασή σου, εννοούσες κάθε λέξη όταν μας είπες «Κι αν έκανα το παν, κι αν πάλι ήταν λειψό, ακόμα κι αν αμφέβαλα, κι αν θέλησα να αγγίξω, πάντως δεν σας ξεγέλασα. Σας είπα την αλήθεια.
Κι αν όλα λάθος πήγανε, εγώ θέλω να σταθώ εδώ, στου τραγουδιού το ιερό, μη έχοντας άλλο στη φωνή μου από το Αλληλούια. Και μας ρώτησες, τι ακριβώς ακούσατε, την αγιοσύνη ή τη φθορά στη λέξη Αλληλούια? Ακριβέ μου δάσκαλε, τον τελευταίο καιρό έγινες τρυφερός. Ζήτησες τις συγγνώμες σου, είπες τα σ' αγαπώ σου. Να είναι καλά ο Γιώτης και η Ελένη, αξιώθηκα κι εγώ να σου το πω ξανά μετά από χρόνια πως σ' αγαπώ πριν από λίγες μέρες. Σου το επαναλαμβάνω ολόψυχα και τώρα εδώ, στο ξώδι σου. Εκ μέρους των γνωστών και άγνωστων ποιητών μιας αντιποιητικής εποχής, των σημερινών καλλιτεχνών μιας Ελλάδας που παραμένει οικόπεδο και απικία, αλλά που την αγάπησες, την τίμησες και την πλούτησες, εκ μέρους του κάθε ακροατή που χώρεσε στα τραγούδια σου και του κάθε παιδιού που σε περιέχει χωρίς να το ξέρει, σε ευχαριστώ. Φεύγεις γιορτινός και αιώνιος, αφήνοντάς μας τα ανεκτήμητα δώρα του περάσματός σου από την γη.